Στο όνομα του Σάκη Ρουβά προσκύνα. Τι είπες? Προσκύνα! Πήγε ρυθμική γυμναστική 8 χρόνια. Έλα εδώ. Θα σε έχω όλους. Άσε μας από εδώ, γαμώτο. Έλα με πιάσεις, έλα. Πάρω παράξω και την Ανούλα. Έλα παράξω, ερχόμαστε. Καλά ρε, αυτή τρελάθηκε τελείως. Εγώ λέω την πάμε πάλι από το Ελλήνα ξελαμπικάρι. Τι λέτε ρε, Justin Bieber forever. Σκοτώθηκα. Καλά, κάτσε τώρα και το κατέβασμα θέλει υπομονή. Έτσι, το ένα πόδι μετά τα άλλα, όπως το έμαθα ακριβώς στον Επαντικό Σύλλογο Παιανίας, μας έκανε ο Κυριωτάκης. Κάθε καταπληκτικός δάσκαλος δεν υπάρχει, περίμενα, έφτασα. Ορίστε. Σήκω, χόρεψε σιρτάκι, με τρελή διπλοπένια. Λεβέντη μου κι αλήτη μου, δεν πάω απόψε σπίτι μου. Λίβρο το χτυπάς τις χάντρες, η δουλειά κάνει τους άντρες. Πάλι θα κλάψω, πάλι θα γελάσω. Λοιπόν, άκουσα να σου πω. Εκεί πέρα στην Αφρική τα παιδάκια δεν έχουν ούτε πάολο ούτε παντελή. Το κατάλαβες? Άντε άκουσα λίγο Μπίμπερ εκεί πέρα μου να απογειωθείς. Υπάρχει μια επιδημία για τον πόνο του άλλου στη χώρα μας. Αν πονάς κι εσύ επειδή εκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση σε θεραπεία, ούρλιαξε. Ούρλιαξε τώρα. Άσε με ρε παιδί μου, άσε με, θα σου κάνω μήνυση σε σεξουαλική παρενόχληση, άσε με σου λέω ρε παιδί μου, με κρατάς, άσε με, γαμώτο. Να μ' αφήσεις ήσυχη θέλω, κι αν υπάρχεις πια να μην ξέρω, ξέχναμε, ζω για μένα ναι. Να μ' αφήσεις γιατί κοντά σου, τη ζωή μου μες στη φωτιά σου έλειωσες, όμως τελειώσες. Την προσοχή σας παρακαλώ, ακολουθεί ποντιακός χορός. Παρακαλώ υποδεχτείτε την Γιώτα τα έχω χαμένα και τον Μίτσο σύνερθε μωρία λόγα. Χειροκροτήστε τους!